Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Μετά από καιρό απουσίας επιστρέφω με μια συνταγή απαραίτητη για την ημέρα που πλησιάζει. Λαγάνα με όλα τα μυστικά και τις συμβουλές που έχω για να σου βγει η τραγανή από έξω και τόσο αφράτη από μέσα. Τη συνοδεύω και με μια απολαυστική ταραμοσαλάτα vegan με όλο το άρωμα της θάλασσας. Ας μην χάνουμε άλλο χρόνο και πάμε κατευθείαν στη συνταγή μας. Για να ενεργοποιηθεί η μαγιά, ανακατεύουμε σε ένα μεγάλο μπολ χλιαρό νερό και ένα φακελάκι ξηρή μαγιά. Αν έχεις νοπή, τότε μπορείς να προσθέσεις παραπάνω και η αναλογία είναι 1:3, δηλαδή μια ποσότητα ξηρής μαγιάς αντιστοιχεί σε 3 μέρη νοπής. Για να ξυπνήσει η μαγιά χρειάζεται και λίγη ζάχαρη και εγώ αυτή τη φορά προτίμησα να βάλω μελάσα σαν πιο αγνό γλυκαντικό. Τα ανακατεύω όλα μαζί μέχρι να διαλυθεί η μαγιά και αφήνω στην άκρη για περίπου 10 λεπτά μέχρι να βγάλει φουσκάλες στην επιφάνεια. Όπως πάντα θα βρεις αναλυτικά όλα τα υλικά της συνταγής μας στην περιγραφή κάτω από το βίντεο. Για το αλεύρι στη λαγάνα εγώ προσωπικά χρησιμοποιώ μισή ποσότητα σκληρό αλεύρι και μισή αλεύρι για όλες τις χρήσεις, γιατί έτσι θα βγει τραγανιστή και αφράτη από μέσα. Στη μίξη αυτή προσθέτω και το αλάτι και ανακατεύω καλά για να ενωθούν όλα μαζί. Όταν δεις τις μπουμπουλήθρες στη μαγιά όπως βλέπεις εδώ, σημαίνει ότι έχει ενεργοποιηθεί. Παραδοσιακά εγώ τη λαγάνα τη φτιάχνω με ταχίνι αντί για ελαιόλαδο, που είναι πλούσιο σε ασβέστιο και σίδηρο. Το ρίχνω στα υγρά υλικά, ανακατεύω μέχρι να ενωθούν όλα μαζί και μετά σιγά σιγά προσθέτω στο μπολ με τα υγρά κουταλιές της σούπας από το αλεύρι. Κάθε 3 με 4 περίπου κουταλιές ανακατεύω το μείγμα μέχρι να δημιουργηθεί χυλός, ώστε έτσι να διαλυθούν όλα τα αγρομπαλάκια από το αλεύρι και η ζύμη μας θα γίνει και πιο αφράτη. Όταν πια δεν μπορώ να χτυπήσω άλλο με το σύρμα, προσθέτω όλο το υπόλοιπο αλεύρι και ανακατεύω με τα χέρια μέχρι να απορροφηθεί όλο. Για να βγει η λαγάνα αφράτη και με τραγανή κόρα, χρειάζεται καλό ζύμωμα, για 5 λεπτά τουλάχιστον, γι' αυτό μην παραλείψει αυτό το σημαντικό βήμα. Όσο ζυμώνεις θα δεις πως το ζυμάρι αλλάζει και γίνεται πιο λίο και απαλό. Για περισσότερη ευκολία μπορεί να γίνει και στο μίξερ με ένα γάντζο ζυμώματος. Ρίχνεις τώρα λίγο λάδι στο μπολ που ήταν πριν και βάζεις μέσα το ζυμάρι. Το σκεπάζεις με μια πετσέτα ή διάφανη μεμβράνη και αφήνεις σε ζεστό μέρος να ξεκουραστεί και να διπλασιαστεί. Αυτό μπορεί να γίνει πιο γρήγορα άμα βάλεις τη ζύμη στο φούρνο, αφού πρώτα τον έχεις προθερμάνει για 1 λεπτό στους 40 με 50 βαθμούς Κελσίου και μετά σβήνεις το μάτι. Μόλις είναι έτοιμο και έχει φουσκώσει, το βγάζεις από το μπολ, το ζυμώνεις σε μια μπαλίτσα και το κόβεις σε 2 ίσια κομμάτια. Η συνταγή που σου δείχνω εγώ σήμερα θα σου βγάλει 2 λαγάνες. Σε μια λαμαρίνα ή στην πίσω μεριά ενός ταψιού απλώνεις μια λαδόκολλα, ραντίζεις με λίγο ελαιόλαδο και προαιρετικά σουσάμι. Βάζεις το ένα ζυμάρι και το απλώνεις με τα δάχτυλα σαν ζυμάρι πίτσας. Αν νιώθεις ότι η ζύμη δεν ανοίγει εύκολα, μπορείς να βουτήξεις τα δάχτυλα σε λίγο νερό ή σε λάδι και απλώνεις μέχρι η ζύμη να γίνει όσο πιο λεπτή θες. Εναλλακτικά μπορείς να φτιάξεις και ατομικές λαγάνες με το να χωρίζεις το άλλο μισό της ζύμης σε 2 πάλι κομμάτια και τα απλώνεις σε ταψί όπου σου δείχνω εγώ. Σκεπάζεις πάλι με μια πετσέτα για ένα τελευταίο φούσκωμα και αφήνεις σε ζεστό μέρος για περίπου 30 λεπτά. Μόλις φουσκώσουν, ετοιμάζεις λίγο νεράκι σκέτο ή και ζαχαρόνερο, εγώ όπως βλέπεις έβαλα σιρόπι σφενδάμου, ανακατεύεις και απλώνεις αρκετό πάνω στο ζυμάρι. Από πάνω ρίχνεις και μπόλικο σουσάμι, εγώ έβαλα και λίγο μαύρο και τέλος με τις μύτες των δαχτύλων σχηματίζεις λακκούβες. Ψήνεις σε προθερμασμένο φούρνο στους 200 βαθμούς Κελσίου στις αντιστάσεις για 30 με 35 λεπτά, ενώ ένα μυστικό για τις πιο τραγανές λαγάνες είναι να προσθέσεις λίγο νερό σε ταψί μέσα στο φούρνο για να δημιουργήσει υγρασία.
Όταν η λαγάνα μας είναι έτοιμη, αμέσως τη βγάζεις σε σχάρα για να συγκρατήσει την υγρασία που δημιουργήσαμε στο ψήσιμο και να παραμείνει τραγανή. Αφήνουμε για λίγο να κρυώσει πριν κόψουμε σε κομμάτια. Και ενώ η λαγάνα μας κρυώνει, ας φτιάξουμε και μια διαφορετική παραλλαγή της ταραμοσαλάτας, χωρίς καθόλου ζωικά υλικά. Αφού κόψουμε λίγο μπαγιάτικο ψωμί και το βάλουμε σε νερό να μουλιάσει, κόβουμε σε μικρά κομμάτια φύλλο νόρι. Το φύλλο φίκι δηλαδή που κάνουμε το σούσι, που μπορείς να το βρεις πολύ εύκολα σε σούπερ μάρκετ. Το χτυπάμε σε μπλέντερ πρώτα μόνο του μέχρι να γίνει σκόνη και κατόπιν βάζουμε όλα τα υπόλοιπα υλικά. Αντί για ταραμά, εγώ χρησιμοποιώ ρεβίθια βρασμένα, που στο σύνδεσμο τώρα πάνω στη γωνία θα δεις πως φτιάχνω για μένα και τα παιδιά μια γευστική τονοσαλάτα με ρεβίθια. Ρίχνω το ψωμί αφού το στραγγίξω καλά τα νερά του, ένα κρεμμύδι μικρό κομμένο σε κομμάτια ή αν θες βάζεις ένα κουταλάκι του γλυκού σκόνη κρεμμυδιού, ένα μπατζάρι βρασμένο για να μας δώσει αυτό το ροζοκόκκινο χρώμα που συνήθως έχει ο ταραμάς, εναλλακτικά μπορείς να βάλεις σκόνη μπατζαριού ή και το ζουμί από τη συσκευασία, το χυμό από ένα λεμόνι για να δώσει την οξύτητα που χρειάζεται και τέλος λίγο λαδάκι και λίγο νερό. 1 με 2 κουταλιές κάθε φορά μέχρι να γίνει μια απαλή κρέμα όταν το χτυπήσουμε. Και εγώ βάζω αλάτι τώρα επειδή το ξέχασα, αλλά φυσικά εσύ το βάζεις από την αρχή. Όταν η ταραμοσαλάτα σου είναι έτοιμη, δοκιμάζεις για να δεις αν χρειάζεται να προσθέσεις αλάτι ή λεμόνι. Σερβίρουμε σε ένα πιάτο και δημιουργούμε αυλάκια που θα τα γεμίσουμε με λαδάκι, ελιές και λίγο ψιλοκομμένο άνηθο. Και ίσως μια ακόμα τελευταία συμβουλή για την πιο απολαυστική λαγάνα, μια μεγάλη βουτιά στο λαχταριστό ταραμά που μόλις τώρα έφτιαξες. Ευχαριστώ που μείνατε μαζί μου, σας χαιρετώ για την ώρα και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Σταματήστε για λίγο! Κάντε ησυχία τώρα! Όχι, σήμερα όχι!